Εκ μέρους του Συλλόγου των Εργαζομένων θα ήθελα να καλωσορίσω τα μέλη, τους φίλους και τους οπαδούς που πάμε στην πύλη του Ρόδου Νοσοκομείου. Το θέμα της υγείας, όπως και το θέμα της παιδείας, είναι δύο θέματα που θα αποτελέσουν για το λαό μας ένα κάσος βέλη, αν μπορώ να το πω έτσι, απέναντι στην πολιτική που έχει επιβληθεί εδώ και ένα χρόνο στη χώρα μας. Με τον τελευταίο προϋπολογισμό οι περικοπές που γίνανε στον χώρο της υγείας αγγίζουν το 30 με 40%, οι οποίες δεν είναι καν ανα νοσοκομείο, ανα μονάδα, όπου θα μπορούσε να εκτιμηθεί, ας πούμε, η προσφορά του κάθε χώρου ξεχωριστά, αλλά είναι οριζόντια, δηλαδή για όλα τα νοσοκομεία, για όλη της Ελλάδας, οι μειώσεις αγγίζουν αυτά τα επίπεδα. Που σημαίνει δηλαδή ότι μιλάμε για υποβάθμιση σε πρώτη φάση, γιατί έρχονται κι άλλα, για υποβάθμιση των υπηρεσιών της υγείας κατά τουλάχιστον 30%. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι ίσχυσε και για τους εργαζόμενους στον χώρο της υγείας, που έτσι κι αλλιώς δουλεύανε με μειωμένο προσωπικό, με γερασμένο προσωπικό, χωρίς νέους μέσα στη δουλειά. Δουλεύανε ούτως ή άλλως με αυτές τις συνθήκες. Ίσχυσε το 1/5. Έτσι με τον πανικό που έχει δημιουργηθεί από την ψήφιση του ασφαλιστικού και τις αθρώες συνταξιοδοτήσεις, ήδη τα νοσοκομεία έχουν φτάσει σε ένα σημείο όπου δεν μπορούν πλέον να λειτουργήσουν, ειδικά σε ορισμένες υπηρεσίες τους. Δηλαδή όσον αφορά την καθαριότητα για το δικό μας νοσοκομείο, τώρα και το ίδιο ισχύει λίγο ή πολύ σε όλα. Όσον αφορά την καθαριότητα, τον τομέα της καθαριότητας, τον τομέα της φύλαξης, τον τομέα της σύντησης και αύριο και τους υπόλοιπους τομείς, εκτός νοσηλευτικού και ιατρικού κλάδου, έχουν δοθεί σε ιδιώτες. Άμα δείτε εδώ στην πύλη τα παιδιά που φυλάζουν με το νοσοκομείο, δεν ανήκουν στο νοσοκομείο, είναι εργαζόμενοι με 5 εκατοστάρικα, δεν ξέρω πόσο παίρνουν ακριβώς και αν τα παίρνουν και αυτά, με μαύρη εργασία πολλές φορές, οι οποίοι πολλές φορές καλύπτουν και ανάγκες πάλι στο νοσοκομείο, δηλαδή τους χρησιμοποιούμε κακώς για να καλύψουν τρύπες που έχουν δημιουργηθεί από τη μείωση, όπως είπα προηγουμένως, του αριθμού των εργαζομένων. Έτσι, για να μην σας εκουράσω άλλο περισσότερο, θα ήθελα τον αγώνα που εμείς κάνουμε σαν εργαζόμενοι να τον μετατρέψουμε σε αγώνα όλων των εργαζόμενων, όλων των πολιτών, γιατί η υγεία είναι ένα θέμα το οποίο αφορά όλους. Θα ήθελα την επόμενη φορά να μην είναι εδώ μπροστά μόνο το πάμε. Θα ήθελα να έχει γίνει μια ευρύτερη συσπήρωση και πολιτικών δυνάμεων. Θα ήθελα να καλέσω και τις υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες θεωρούν ότι θα πρέπει να αντιταχθούν απέναντι σε αυτή την πολιτική, να είναι την επόμενη φορά εδώ πέρα και να μην είμαστε 50 άτομα που είμαστε τώρα, να είμαστε 500, να είμαστε 1000 άτομα. Νομίζω ότι το ίδιο θα πρέπει να γίνει και για τον άλλο χώρο της που αγγίζει άμεσα όλο τον κόσμο, τον χώρο της παιδείας. Αυτά ήθελα να πω. Ελπίζω την επόμενη φορά που και εμείς οι εργαζόμενοι θα καταφέρουμε να είμαστε όλοι εδώ έξω, να είναι και όλος ο λαός μαζί μας.